Η ζωή της Τζούλια Ρόμπερτς καταραίει. Ο σύζυγός της, Ντάνι, εθεάθη με μια άλλη γυναίκα και θέλει διαζύγιο. Την ίδια στιγμή που ανακάλυψε ότι το επώνυμό της είναι ψεύτικο. Είναι στην πραγματικότητα η Τζούλια Μίτσελ. Επιπλέον, το τραύμα από την κακοποίηση του πατριού της προκαλεί σοβαρά προβλήματα υγείας στα 56 της. Οι φίλοι λένε ότι κλαίει συνέχεια και τα παιδιά της μετά βίας της μιλάνε, ακόμα και με όλα τα λεφτά της. Η Τζούλια δεν μπορεί να φτιάξει τη διαλυμένη οικογένειά της ή την αποτυχημένη υγεία της. Η Τζούλια Φιώνα Ρόμπερτς γεννήθηκε στις 28 Οκτωβρίου 1967 στη Σμύρνη της Τζόρτζια, μια ήσυχη πόλη. Προάστιο της Ατλάντα. Οι γονείς της, Walter Grady Roberts και Betty Lou Bramus, ήταν παθιασμένοι με την υποκριτική. Διεύθυναν μια μικρή σχολή υποκριτικής στο ντεκόρ της Τζόρτζια, όπου δίδαξαν παιδιά, συμπεριλαμβανομένης της κόρης του Μάρτιν Λούθερ Κίνγκ Τζούνιορ, Γιολάντα, ως ένδειξη ευγνωμοσύνης. Η οικογένεια Κίνγκ πλήρωσε τον λογαριασμό του νοσοκομείου όταν γεννήθηκε η Τζούλια. Ήταν μια στιγμή καλοσύνης που συνέδεσε την οικογένειά της με την ιστορία με έναν τρόπο που λίγοι γνωρίζουν. Το σπίτι της Τζούλια ήταν γεμάτο δημιουργικότητα αλλά και γεμάτο αγώνες. Οι γονείς της ήταν ηθοποιοί και συγγραφείς, αλλά τα χρήματα ήταν... Ο γάμος τους ήταν πάντα δεμένος λόγω οικονομικών πιέσεων και μέχρι το 1971, όταν η Τζούλια ήταν μόλις 4 ετών, χώρισαν μετά τον χωρισμό. Ο πατέρας της Τζούλια παρέμεινε στη ζωή της, αλλά η μητέρα της έπρεπε να μεγαλώσει 3 παιδιά, κυρίως μόνη της. Το 1972, η Μπέτι Λου ξαναπαντρεύτηκε ελπίζοντας να βρει σταθερότητα. Αντίθετα έφερε στο σπίτι έναν άντρα που έκανε τη ζωή τους χειρότερη. Ο Μάικλ Μος δεν ήταν ο πατριός που χρειαζόταν η Τζούλια, ήταν κακοποιητικός και άνεργος. Τον περισσότερο καιρό φερόταν στην οικογένεια με σκληρότητα, δημιουργώντας ένα σπίτι γεμάτο φόβο. Ο μεγαλύτερος αδερφός του, ο Έρικ, τον αποκάλεσε αργότερα φρικιό και είπε ότι έκανε τη ζωή τους άθλια. Ακόμα και η Τζούλια, η οποία σπάνια μιλάει για αυτό το κομμάτι του παρελθόντος της, έχει καταστήσει σαφές ότι δεν θέλει να έχει καμία σχέση με τον Μόες. Η μητέρα της αργότερα παραδέχτηκε ότι ο γάμος της μαζί του ήταν η χειρότερη απόφαση της ζωής της. Ο γάμος κράτησε 11 χρόνια πριν τον εγκαταλείψει τελικά το 1983, αλλά μέχρι τότε η ζημιά είχε ήδη γίνει. Ενώ η αντιμετώπιση του Μόες στο σπίτι είχε ήδη προκαλέσει μια σπαρακτική απώλεια το 1977, όταν ήταν 10 ετών. Ο πατέρας της, ο Γουόλτερ, πέθανε από καρκίνο του λαιμού σε ηλικία μόλις 44 ετών. Ο θάνατός του άφησε ένα κενό στη ζωή της που ποτέ δεν επουλώθηκε πραγματικά. Ο Γουόλτερ ήταν ένας στοργικός πατέρας και ένας ταλαντούχος θεατρικός συγγραφέας που ενθάρρυνε τη δημιουργικότητά της. Ο χαμός του σε τόσο νεαρή ηλικία την έκανε να μεγαλώσει γρήγορα. Έμαθε νωρίς ότι η ζωή μπορεί να είναι άδικη, αλλά έμαθε επίσης πώς να ξεπερνά τον πόνο. Το σχολείο δεν πρόσφερε μεγάλη ανακούφιση. Αντί να βρει παρηγοριά ανάμεσα σε φίλους, η Τζούλια συχνά βρισκόταν στο στόχαστρο σκληρών πειραγμάτων με το πλατή της χαμόγελο, το οποίο αργότερα θα γινόταν το δικό της. Το εμπορικό σήμα ήταν κάτι που οι συμμαθητές τους κορόιδευαν. Την αποκαλούσαν οδοντοτή, ένα παρατσούκλι που είχε σκοπό να την ντροπιάσει. Ο εκφοβισμός την πονούσε, αλλά την έκανε και πιο δυνατή. Χρόνια αργότερα χρησιμοποίησε αυτές τις οδυνηρές αναμνήσεις για να βοηθήσει άλλους να μιλήσουν ενάντια στον εκφοβισμό και να υποστηρίξουν εκστρατείες που ενθάρρυναν την καλοσύνη. Στα 18 της, η Τζούλια Ρόμπερτς πήρε μια τολμηρή απόφαση. Μετακόμισε στη Νέα Υόρκη το 1985 για να κυνηγήσει το όνειρό της να γίνει ηθοποιός. Ήταν ένα δύσκολο ξεκίνημα. Υπέγραψε με το πρακτορείο μοντέλων Click, ελπίζοντας ότι αυτό θα τη βοηθούσε να γίνει αντιληπτή, αλλά το modeling δεν ήταν το καλύτερο. Χρειαζόταν δουλειές που ήταν σπάνιες και αγωνιζόταν να βγάλει τα προς το ζήν. Δούλεψε σε διάφορες δουλειές, ενώ παράλληλα παρακολουθούσε μαθήματα υποκριτικής για να βελτιώσει τις δεξιότητές της. Το 1986 πήρε τον πρώτο της μικρό ρόλο στην τηλεοπτική σειρά Crime Story. Ένα μόνο επεισόδιο δεν ήταν αρκετό για να την κάνει διάσημη, αλλά της έδωσε μια αρχή. Δεν είχε οικογενειακές διασυνδέσεις στο Hollywood. Δεν ήταν εύκολος τρόπος, αλλά συνέχισε να προχωράει. Οι αντιρρήσεις συνέχιζαν να έρχονται, αλλά δεν τις άφησε να την σταματήσουν. Ο πρώτος της κινηματογραφικός ρόλος ήρθε στο Firehouse το 1986. Το 1987 ήταν μια μικρή ταινία, τίποτα το πρωτοποριακό, αλλά ήταν ένα ακόμη βήμα μπροστά. Το 1988 πέρασε από οντισιόν για την ταινία Mystic Pizza, μια ρομαντική κωμωδία για 3 νεαρές γυναίκες που εργάζονταν σε μια πιτσαρία στο Connecticut. Εισοδήθηκε την Daisy Arugio, μια γεμάτη αυτοπεποίθηση και επαναστατική νεαρή γυναίκα. Η ταινία δεν σημείωσε μεγάλη εμπορική επιτυχία, αλλά οι κριτικοί την λάτρεψαν. Ο Ρότζερ Ήμπερτ αποκάλεσε την Ρόμπερτς μια σπουδαία καλονή με έντονη ενέργεια και προέβλεψε ότι θα γινόταν στάρ.
Τα λόγια του αποδείχθηκαν αληθινά την εποχή που η Ρόμπερτς εργαζόταν ακόμα ως υπάλληλος πωλήσεων στην Ann Taylor στη Νέα Υόρκη, τη μια μέρα πουλούσε ρούχα την επόμενη που την πρόσεξαν οι διευθυντές casting του Hollywood. Η Mystic Pizza την έβαλε στο προσκήνιο, αλλά είχε ακόμα περισσότερα να αποδείξει. Το 1989 εξασφάλισε έναν ρόλο που άλλαξε τα πάντα. Το Magnolias ήταν ένα δράμα με ένα δυνατό cast, συμπεριλαμβανομένων των Sally Field, Dolly Parton, Shirley Mlan και Olympia Dukakis. Η Roberts υποδίθηκε τη Shelby, μια νεαρή νύφη με διαβήτη. Ο ρόλος ήταν βαθιά συναισθηματικός και απαιτούσε πραγματική ευαλωτότητα. Δεν ήταν καν η πρώτη επιλογή. Η Meg Ryan είχε αρχικά επιλεγεί για το cast, αλλά έμεινε να κάνει το «Όταν ο Χάρι γνώρισε». Η Sally Roberts παρενέβη έτοιμη να αποδείξει στον εαυτό της ότι η παραγωγή ήταν απαιτητική. Ο σκηνοθέτης Herbert Ross ήταν αυστηρός μαζί της, επέκρινε το βάρος της, την εμφάνισή της, ακόμη και την υποκριτική της. Ήταν μια δύσκολη εμπειρία, αλλά εκείνη προσπάθησε να ξεπεράσει την ερμηνεία της. Η ταινία «Αξέχαστη» είχε έσοδα 96,8 εκατομμύρια δολάρια έναντι προϋπολογισμού 15 εκατομμυρίων δολαρίων. Το πιο σημαντικό, η Roberts κέρδισε τη Χρυσή Σφαίρα για την καλύτερη ηθοποιό και έλαβε την πρώτη της υποψηφιότητα για Όσκαρ. Η Julia Roberts ήταν μόλις 22 ετών. Όταν ανέλαβε τον ρόλο που θα άλλαζε τη ζωή της το 1990, πρωταγωνίστησε στην ταινία Pretty Woman, μια ρομαντική κωμωδία που έγινε τεράστια επιτυχία. Η ταινία αφηγούνταν την ιστορία της Vivian Ward, μιας συνοδού που προσλαμβάνεται από έναν πλούσιο επιχειρηματία για μια εβδομάδα και καταλήγει να ερωτεύεται. Ο Ρίτσαρντ υποδίθηκε τον Edward Lewis, τον εκλεπτισμένο επιχειρηματία που δεν περίμενε ποτέ να την ερωτευτεί. Η χημεία τους ήταν αδιαμφισβήτητη και το κοινό δεν τους χόρταζε. Αλλά η ταινία παραλίγο να μην εξελιχθεί όπως την ξέρουν οι άνθρωποι σήμερα. Αρχικά, η Pretty Woman ήταν μια σκοτεινή ταινία. Το δράμα με τίτλο 3000 είχε μια πολύ πιο σκληρή ιστορία με ένα θλιβερό τέλος, όπου ο Edward αφήνει πίσω τη Vivian αφού της πέταξε χρήματα. Όταν η Disney ανέλαβε, άλλαξαν τα πάντα στο σενάριο. Ξαναγράφηκε σε ένα σύγχρονο παραμύθι με ένα ευτυχισμένο τέλος. Αυτή η αλλαγή αποδείχθηκε το κλειδί της επιτυχίας της, με προϋπολογισμό μόλις 14 εκατομμύρια δολάρια. Οι προσδοκίες δεν ήταν υψηλές, αλλά όταν η ταινία βγήκε στους κινηματογράφους στις 23 Μαρτίου 1990 απογειώθηκε. Έκανε απίστευτα κέρδη 463 εκατομμυρίων δολαρίων παγκοσμίως και πούλησε πάνω από 42 εκατομμύρια εισιτήρια μόνο στις ΗΠΑ. Περισσότερο από την ταινία «Ο Μεγάλος Ελληνικός Γάμος μου» το 2002, η οποία ήταν μία από τις μεγαλύτερες ρομαντικές κωμωδίες όλων των εποχών. Η επιτυχία της ταινίας ήταν ιστορική, κάνοντας την Julia Roberts γνωστό όνομα από τη μια μέρα στην άλλη. Κέρδισε Χρυσή Σφαίρα πρώτου γυναικείου ρόλου σε κωμωδία ή musical και έλαβε υποψηφιότητα για Όσκαρ για τον ρόλο. Ήταν επίσημα η νέα αγαπημένη της Αμερικής του Hollywood, αλλά η απόκτηση του ρόλου δεν ήταν εύκολη όταν η αρχική εταιρεία παραγωγής απέρριψε την υποψηφιότητα. Η Roberts, η οποία είχε ήδη επιλεγεί, έπρεπε να περάσει από ξανά οντισιόν. Η Disney δεν πίστηκε στην αρχή, αλλά ο σκηνοθέτης Gary Marshall την πίεσε. Ήταν η σωστή απόφαση. Αυτή και ο Gary ήταν τέλεια μαζί και η σύνδεσή τους έκανε την ταινία αξέχαστη. Μερικές από τις πιο διάσημες στιγμές της ταινίας δεν είχαν καν προγραμματιστεί στη σκηνή, όπου ο Έντουαρντ δείχνει ένα διαμαντένιο κολλιέ. Ο Γκάρι ξαφνικά έκλεισε το κουτί με τα κοσμήματα, κάνοντας τον Ρόμπερτς να ξεσπάσει σε γέλια. Αυτή η αντίδραση ήταν πραγματική και ο Μάρσαλ αποφάσισε να το κρατήσει. Τα γυρίσματα του Final Cut είχαν τις δικές τους προκλήσεις. Ο Ρόμπερτς ήταν τόσο νευρικός για τα γυρίσματα. Ρομαντικές σκηνές με εξοπλισμό που ξέσπασε σε κυψέλες σε μια στιγμή. Ο Μάρσαλ ανέβηκε ακόμη και στο κρεβάτι μαζί τους για να τη βοηθήσει να χαλαρώσει. Η διάσημη σκηνή με το αφρόλουτρο είχε τα δικά της προβλήματα. Το απορρυπαντικό που χρησιμοποιήθηκε για τις φυσαλίδες έβγαλε το DY από τα μαλλιά του Ρόμπερτ. Αναγκάζοντας το συνεργείο να τα φτιάξει αργά το βράδυ, το casting ήταν ένα άλλο εμπόδιο πριν επιλεγεί ο Ρόμπερτς. Αρκετές διάσημες ηθοποιοί απέρριψαν τον ρόλο. Ακόμα και ο εξοπλισμός δεν ήταν σίγουρος για τη συμμετοχή του, μέχρι που ο Ρόμπερτς τον έπεισε κατά τη διάρκεια της συνάντησής τους. Του έδωσε ένα σημείωμα που απλά είπε «Σε παρακαλώ πες ναι». Αυτό ήταν όλο και περισσότερο, παρόλο που η ταινία σημείωσε τεράστια επιτυχία. Η Ρόμπερτς δεν είχε ιδέα στην αρχή όταν έκανε πρεμιέρα. Ήταν μακριά και δούλευε σε ένα άλλο project. Αργότερα ανακάλυψε ότι η Pretty Woman είχε βγάλει $1 εκατομμύριο το Σαββατοκύριακο έναρξης της ταινίας. Ένα τεράστιο ποσό για την εποχή, προσαρμοσμένο για σήμερα, που είναι περίπου $21 εκατομμύρια.
χρόνια αργότερα. Η Disney θα την γιόρταζε ως την ταινία με τα υψηλότερα έσοδα και βαθμολογία R μέχρι το 2024, αφού η Pretty Woman Roberts έγινε μια από τις πιο κερδοφόρες στάρ του Hollywood. Πρωταγωνίστησε σε πολλές επιτυχημένες ταινίες καθ' όλη τη διάρκεια της δεκαετίας του 1990, συμπεριλαμβανομένων των «Ο γάμος του καλύτερου μου φίλου» το 1997 και «Notting Hill» το 1999, αλλά το 2000 έγραψε ιστορία. Έγινε η πρώτη ηθοποιός που κέρδισε $20 εκατομμύρια για μία μόνο ταινία. Αυτή η ταινία ήταν του Άρον Μπρόκοβιτς εκείνη την εποχή. Οι κορυφαίοι άνδρες στάρ όπως ο Τόμ Κρούζ και ο Τόμ Χάνκς έβγαζαν $20 εκατομμύρια ανά ταινία, ενώ οι γυναίκες στο Hollywood πληρώνονταν πολύ λιγότερο. Η Ρόμπερτς άλλαξε τον ρόλο της ως ακτιβιστής της πραγματικής ζωής, Άρον Μπρόκοβιτς, ο οποίος ήταν μία από τις καλύτερες ερμηνείες της καριέρας της. Η ταινία ακαθάριστα έσοδα $200 εκατομμυρίων παγκοσμίως με προϋπολογισμό $52 εκατομμυρίων, αποδεικνύοντας ότι μια γυναικεία ταινία θα μπορούσε να είναι εξίσου επιτυχημένη με οποιοδήποτε blockbuster. Κέρδισε το πρώτο της βραβείο Όσκαρ άτα γυναικείου ρόλου και ο μισθός της έθεσε νέα πρότυπα στο Hollywood. Η Ρόμπερτς αργότερα είπε ότι δεν είδε ποτέ τη διαπραγμάτευση ως αγώνα για ισότητα. Ήθελε απλώς να πληρώνεται δίκαια. Σε μια συνέντευξη εξήγησε ότι δεν ένιωθα τόσο απογοητευμένη, αλλά ένιωθα ότι ας γίνουμε ρεαλιστές. Ας είμαστε δίκαιοι. Η επιτυχία της άνοιξε πόρτες για μελλοντικές ηθοποιούς να απαιτήσουν υψηλότερους μισθούς. Αλλά όλα ξεκίνησαν με το Pretty Woman. Η ταινία μετέτρεψε την Τζούλια Ρόμπερτς σε superstar και δεκαετίες αργότερα παραμένει κλασική. Το κόκκινο φόρεμα, ο αξέχαστος έρωτας και ο τέλειος συνδυασμός χιούμορ και καρδιάς το έκαναν πολιτιστικό φαινόμενο. Αυτό που ξεκίνησε ως μια ταινία μικρού προϋπολογισμού με αβέβαιο μέλλον έγινε μια από τις πιο εμβληματικές ταινίες όλων των εποχών. Η καριέρα της Τζούλια Ρόμπερτς ήταν ένα τρενάκι του Λούνα Πάρκ με τεράστιες επιτυχίες, εκπληκτικά λάθη και αξέχαστες ερμηνείες. Από μια νέα ηθοποιός μετατράπηκε σε νέα εμφάνιση σε ένα από τα πιο κερδοφόρα αστέρια του Hollywood, κερδίζοντας ρεκόρ μισθών και ένα βραβείο Όσκαρ στην πορεία. Το 1991 πήρε ένα μεγάλο ρίσκο με το Sleeping with the Enemy, ένα ψυχολογικό θρίλερ που σηματοδότησε μία στροφή από τις ρομαντικές κωμωδίες που την έκαναν διάσημη. Υποδίθηκε τη Λόρα Μπέρνι, μια γυναίκα που σκηνοθετεί τον θάνατό της για να ξεφύγει από έναν κακοποιητικό σύζυγο. Η ταινία έλαβε ανάμεικτες κριτικές, αλλά το κοινό εθίστηκε. Απέφερε $175 εκατομμύρια παγκοσμίως με προϋπολογισμό κάτω των $20 εκατομμυρίων. Αυτό το είδος επιτυχίας απέδειξε ότι η Ρόμπερτς ήταν κάτι περισσότερο από μια απλή στάρ ρομαντικής κομεντή. Θα μπορούσε να φέρει ένα θρίλερ και να φέρει τεράστια κέρδη στο box office. Την ίδια χρονιά πρωταγωνίστησε σε μια ρομαντική ταινία που διηγείται μια γυναίκα που ερωτεύεται έναν άνδρα σε τελικό στάδιο ασθένειας. Είχε όλα τα στοιχεία μιας ταινίας που θα μπορούσε να προκαλέσει δάκρυα, αλλά οι κριτικοί την χαρακτήρισαν προβλέψιμη και υπερβολικά συναισθηματική. Δεν είχε την ίδια απήχηση με την ταινία Sleeping with the Enemy. Δεν ήταν καταστροφή, αλλά ούτε και επιτυχία. Στη συνέχεια, ήρθε η ερμηνεία του Steven Spielberg για «Η ιστορία του Peter Pan». Η Ρόμπερτς υποδίθηκε την Tinkerbell, έναν ρόλο που θα έπρεπε να είναι όνειρο. Η ταινία είχε πάνω από $300 εκατομμύρια παγκοσμίως, αλλά πίσω από τα παρασκήνια τα πράγματα δεν ήταν τόσο μαγικά. Κυκλοφόρησαν φήμες ότι η Ρόμπερτς πέρασε δύσκολες στιγμές στα γυρίσματα. Τα μέλη του συνεργείου της έδωσαν μάλιστα το παρατσούκλι «Tinker κόλαση». Ο Spielberg αργότερα παραδέχτηκε ότι είχαν δυσκολίες στη συνεργασία, αν και το απέδωσε στις προσωπικές δυσκολίες που περνούσε η Ρόμπερτς εκείνη την εποχή. Η παραγωγή της ταινίας διήρκεσε μήνες, ξεκινώντας από το αναμενόμενο 76. Τα γυρίσματα διήρκεσαν 116 ημέρες, ενώ το κόστος εκτοξεύτηκε από $48 εκατομμύρια σε πάνω από $80 εκατομμύρια στο τέλος. Οι Ρόμπερτς και ο Spielberg δεν ξανασυνεργάστηκαν ποτέ. Μέχρι το 1997 επέστρεψε στην κορυφή με την ταινία «Ο γάμος του καλύτερου μου φίλου», μια ρομαντική κωμωδία που άλλαξε τη συνήθη φόρμουλα αντί να υποδηθεί τον τέλειο ερωτικό σύντροφο. Η Ρόμπερτς ανέλαβε τον ρόλο της Τζούλιαν Πότερ, μιας γυναίκας που συνειδητοποιεί ότι είναι ερωτευμένη με τον καλύτερό της φίλο λίγες μέρες πριν από το γάμο του. Η ταινία έγινε τεράστια επιτυχία, κερδίζοντας $299 εκατομμύρια παγκοσμίως από τους κριτικούς. Το κοινό αγάπησε τη νέα εκδοχή του Romance. Το soundtrack έγινε εξίσου διάσημο με το I Say a Little Prayer να μετατρέπεται σε μια εμβληματική στιγμή. Η Ρόμπερτς κέρδισε υποψηφιότητα για Χρυσή Σφαίρα και η ταινία εξασφάλισε τη θέση της ως η βασίλισσα των ρομαντικών κωμωδιών.
Στη συνέχεια, ήρθε ο ρόλος που άλλαξε τα πάντα. Ο Άρον Μπρόκοβιτς το 2000 δεν ήταν απλώς μία επιτυχία. Ήταν μια καθοριστική στιγμή στην καριέρα της. Βασισμένο σε αληθινή ιστορία, η ταινία ακολουθούσε τον Άρον Μπρόκοβιτς, μια ανήπαντρη μητέρα που βοήθησε στην αποκάλυψη ενός τεράστιου εταιρικού εξωφύλου της ταινίας που έγινε. $256 εκατομμύρια παγκοσμίως, και η ερμηνεία της Ρόμπερτς ήταν συγκλονιστική. Κέρδισε το Όσκαρ πρώτου γυναικείου ρόλου, μαζί με ένα μπάφτα, μια χρυσή σφαίρα και ένα βραβείο SAG. Αυτό δεν ήταν απλώς ένα ορόσημο στην καριέρα της, ήταν ιστορία. Έγινε η πρώτη ηθοποιός που κέρδισε $20 εκατομμύρια για μία μόνο ταινία. Στη συνέχεια, συμμετείχε στο Unstoppable. Υπέγραψε για μεγάλες ταινίες όπως το Ocean's 11, το οποίο της απέφερε $10 εκατομμύρια, και το Mona Lisa Smile, το οποίο απέφερε ρεκόρ $25 εκατομμυρίων. Μέχρι τότε, οι ταινίες της είχαν συγκεντρώσει πάνω από $3,9 δισεκατομμύρια παγκοσμίως. Την αγαπούσαν και τα στούντιος ήξεραν ότι μπορούσε να μετατρέψει οποιαδήποτε ταινία σε εισπρακτική επιτυχία. Μια έρευνα μάλιστα διαπίστωσε ότι το 54% των Αμερικανών θα παρακολουθούσαν οποιαδήποτε ταινία πρωταγωνίστησε. Η νίκη της στα Όσκαρ δεν ήταν χωρίς κάποια αμφιλεγόμενη κίνηση στην συγκινητική ομιλία αποδοχής της. Ξέχασε να ευχαριστήσει τον πραγματικό Άρον Μπρόκοβιτς. Η στιγμή έγινε πρωτοσέλιδο, αλλά γρήγορα επανορθώθηκε στα παρασκήνια, ακόμη και με αυτό το μικρό λάθος. Η ερμηνεία της παρέμεινε μια από τις πιο διάσημες στην ιστορία των Όσκαρ. Η ερωτική ζωή της Τζούλια Ρόμπερτ ήταν εξίσου δραματική με τους ρόλους που υποδίεται. Στα τέλη της δεκαετίας του 1980 και στις αρχές της δεκαετίας του 1990 ήταν ένα από τα μεγαλύτερα ανερχόμενα αστέρια του Χόλιγουντ και οι σχέσεις της ήταν συνεχώς στα πρωτοσέλιδα. Μία από τις πιο έντονες και σοκαριστικές ήταν η σχέση της με τον Κέφιρ Σάδερνλαντ. Γνώρισε τον Σάδερνλαντ το 1990 κατά τη διάρκεια γυρισμάτων της ταινίας Flatliners. Η έλξη ήταν άμεση και μέσα σε λίγους μήνες αραβωνιάστηκαν. Ο γάμος ορίστηκε για τις 14 Ιουνίου 1991 στο Soundstage της 20th Century Fox στο Λος Άντζελες. Προσκλήθηκαν περίπου 150 καλεσμένοι και τα μέσα ενημέρωσης ήταν έτοιμα να καλύψουν τι αναμενόταν να είναι ένα παραμύθι του Χόλιγουντ, αλλά μόλις 3 μέρες πριν από τη μεγάλη μέρα όλα κατέρευσαν. Ο Ρόμπερτς ακύρωσε απότομα τον γάμο, αφήνοντας άναυδους του Σάδερνλαντ. Διαδόθηκαν φήμες ότι ήταν άπιστος με μια στρίπερ ονόματι Αμάντα Ράις. Αργότερα ισχυρίστηκε ότι αποκάλεσε τον Ρόμπερτς ανασφαλή πριγκίπισσα του πάγου, κάτι που μόνο χειροτέρεψε τα πράγματα για αυτόν. Το πραγματικό σοκ ήρθε όταν η Ρόμπερτς δεν ακύρωσε απλώς τον γάμο. Έφυγε από τη χώρα την ημέρα που έπρεπε να περπατήσει στον διάδρομο. Εθεάθη στην Ιρλανδία με τον σύντροφό της Σάδερνλαντ. Ο καλύτερος του φίλος, Τζέισον Πάτρικ. Ο Σάουθερλαντ ήταν συντετριμμένος, αλλά αυτό που τον πλήγωσε περισσότερο ήταν η προδοσία του Πάτρικ. Αργότερα αποκάλεσε τον πρώην φίλο του Φίδι και παραδέχτηκε ότι όλη η κατάσταση ήταν επώδυνη, αλλά χρόνια αργότερα είχε μια διαφορετική οπτική γωνία. Επένεσε τον Ρόμπερτς που συνειδητοποίησε ότι ήταν πολύ νέοι για να παντρευτούν και παραδέχτηκε ότι η σχέση τους είχε κατακλειστεί από τη φήμη. Το σκάνδαλο ήταν ένας από τους μεγαλύτερους χωρισμούς του Χόλιγουντ της δεκαετίας και μόλις 2 χρόνια αργότερα, ο Ρόμπερτς σόκαρε τους πάντες ξανά στις 27 Ιουνίου 1993. Μόλις 3 εβδομάδες σχέσης, παντρεύτηκε τον τραγουδιστή της country, Lyle. Το λατρεύουν. Η σχέση φαινόταν απίθανη. Εκείνη ήταν μια λαμπερή στάρ του κινηματογράφου και εκείνος ήταν μουσικός γεννημένος στο Τέξας. Αλλά κάτι έκανε κλικ μεταξύ τους. Ο γάμος τους ήταν εξίσου απροσδόκητος με τον έρωτά τους που πραγματοποιήθηκε σε μια μικρή εκκλησία στη Μάριαν της Ινδιάνα. Είχε προγραμματιστεί μόλις 72 ώρες μετά την τελετή. Ο έρωτας σύστησε τη Ρόμπερτς ως σύζυγό του σε μια συναυλία το ίδιο βράδυ. Στην αρχή φαινόταν ευτυχισμένη. Ο έρωτας συχνά της αφιέρωνε τραγούδια στη σκηνή και υποστήριζε ο ένας την καριέρα του άλλου. Αλλά η πραγματικότητα των προγραμμάτων τους γρήγορα κυριάρχησε στον έρωτα. Ήταν σε περιοδεία για μεγάλα χρονικά διαστήματα και ο Ρόμπερτ γύριζε συνεχώς ταινίες. Σπάνια περνούσαν χρόνο μαζί και ο γάμος τους δυσκολευόταν εξαιτίας αυτού. Κάποιες φήμες υποστήριζαν ότι ο Ρόμπερτς είχε έρθει κοντά με τον ηθοποιό του Before Sunrise, Ethan Hawke, κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου. Προσέθεσαν ακόμη μεγαλύτερη ένταση μέχρι τον Μάρτιο του 1995, μετά από μόλις 21 μήνες μαζί, ανακοίνωσαν το διαζύγιό τους. Δεν υπήρχε δράμα, απλώς κατανοούσαν ότι οι καριέρες τους είχαν κάνει τα πράγματα αδύνατα. Ο Ρόμπερτς αργότερα
Είπε ότι ο χωρισμός τους ήταν εξωφρενικά φιλικός και επέμεινε ότι δεν είχε καμία μεταμέλεια για την αγάπη, αντανακλούσε τα ίδια συναισθήματα, λέγοντας ότι εξακολουθούσε να έχει σεβασμό για αυτήν. Κάποτε, ο χωρισμός της Ρόμπερτς δεν είχε κανένα σκάνδαλο, αλλά η επόμενη σχέση της θα έφερε περισσότερη διαμάχη από οτιδήποτε άλλο πριν. Μέχρι το 2000, η Ρόμπερτς έβγαινε με τον ηθοποιό Μπέντζαμιν Μπράτ για αρκετά χρόνια. Αλλά όλα άλλαξαν όταν γνώρισε τον κινηματογραφιστή Ντάνιελ Μέιντερ στα γυρίσματα της ταινίας Mexican. Υπήρξε μια άμεση σύνδεση, αλλά υπήρχε ένα πρόβλημα. Ο Μόντερ ήταν παντρεμένος εκείνη την εποχή. Ακόμα με την μακιγιέζ Βέρα Στάινμπεργκ και ο χωρισμός τους ήταν περίπλοκος. Η Στάινμπεργκ αρνήθηκε να υπογράψει τα χαρτιά του διαζυγίου για πάνω από ένα χρόνο, οδηγώντας σε ένταση μεταξύ όλων των εμπλεκομένων. Η Ρόμπερτς, απογοητευμένη από τις καθυστερήσεις, έκανε μια τολμηρή κίνηση. Εθεάθη να φοράει ένα αυτοσχέδιο μπλουζάκι με τη φράση «Άλο Βέρα» γραμμένη από πάνω. Ένα σαφές μήνυμα προς τον Στάινμπεργκ. Το κόλπο προκάλεσε φρενίτιδα στα μέσα ενημέρωσης, με πολλούς να επικρίνουν την Ρόμπερτς για ανέστητη συμπεριφορά. Στο τέλος, η Στάινμπεργκ συμφώνησε τελικά σε διαζύγιο, σύμφωνα με πληροφορίες, αφού έλαβε $200,000. Μόλις η Μότορ έγινε νόμιμα ελεύθερη, αυτός και ο Ρόμπερτς δεν έχασαν χρόνο στις 4 Ιουλίου 2002 και παντρεύτηκαν σε μια μυστική τελετή στο ράντσο της στο Νέο Μεξικό. Ακόμα και οι καλεσμένοι τους δεν γνώριζαν ότι επρόκειτο για γάμο μέχρι τα μεσάνυχτα, όταν οι Ρόμπερτς και η Μότορ αντάλλαξαν όρκους στο Under the Stars, παρά το δραματικό ξεκίνημα. Ο γάμος τους διήρκεσε πάνω από 2 δεκαετίες. Καλωσόρισαν τα δίδυμα Χέιζελ και Φίνιας το 2004 και στη συνέχεια τον γιο τους Χένρι το 2007. Σε αντίθεση με τις προηγούμενες σχέσεις της, αυτή η σχέση παρέμεινε ως επιτοπλίστων ιδιωτική. Με τα χρόνια έχουν κυκλοφορήσει φήμες για συζυγικά προβλήματα, συμπεριλαμβανομένων διαφωνιών για το πού να ζήσουν, αλλά η Ρόμπερτς πάντα τις απέφευγε, αποκαλώντας τον γάμο της την καλύτερη απόφαση της ζωής της. Η Τζούλια Ρόμπερτς μεγάλωσε πιστεύοντας ότι ήταν μέλος της οικογένειας Ρόμπερτς, αλλά μια σοκαριστική ανακάλυψη άλλαξε τα πάντα. Εμφανιζόταν στο PBS, όπου έψαχνε τις ρίζες της με τον δόκτορα Henry Louis Gates Jr. Όταν έμαθε ότι το όνομα που κουβαλούσε σε όλη της τη ζωή δεν ήταν στην πραγματικότητα δικό της. Η έρευνα ξεκίνησε με τον προπάπου της, John. Οι ερευνητές του Pendleton Roberts εξέτασαν παλιά αρχεία απογραφής από την κομιτεία Douglas της Τζόρτζια και βρήκαν κάτι περίεργο. Ο πατέρας του John αναφερόταν ως Willis Roberts, αλλά υπήρχε ένα πρόβλημα. Ο Willis είχε πεθάνει το 1864 και ο John δεν είχε γεννηθεί μέχρι το 1878, γεγονός που καθιστούσε αδύνατο για τον Willis να είναι ο βιολογικός του πατέρας, ώστε να αποκαλυφθεί η αλήθεια. Οι εξετάσεις DNA έγιναν χρησιμοποιώντας δείγματα από την Τζούλια και την πρώτη της ξαδέρφη. Τα αποτελέσματα έδειξαν ότι ο Ed ήταν ένας εντελώς διαφορετικός άντρας, τον Henry McDonald Mitchell Jr., από τον οποίο ζούσε μόλις λίγα μίλια μακριά. Η προπρογιαγιά της Τζούλια, Ροα Ρόμπερτς, ήταν διακριτική εκείνη την εποχή και η σύνδεση ήταν ξεκάθαρη. Ο Χένρι ήταν ο πραγματικός πατέρας του Τζον, όχι ο Willis, αλλά υπήρχε μια άλλη ανατροπή. Ο Χένρι ήταν ήδη παντρεμένος και είχε 6 παιδιά με τη σύζυγό του Σάρα, τη χήρα μητέρα του, που ζούσε μόλις 4 νοικοκυριά μακριά από τη Ροα. Η σχέση τους ήταν ένα μυστικό για γενιές θαμμένο στον χρόνο και η απώλεια χάθηκε στην ιστορία. Όταν ο Dr. Gates το αποκάλυψε αυτό στην Τζούλια, σοκαρίστηκε. «Οπότε είμαστε οι Μίτσελ?» ρώτησε. «Μου το λες?» «Είμαι η Τζούλια Μίτσελ». Ήταν μια ανακάλυψη που ξαναέγραψε ολόκληρη την οικογενειακή της ιστορία, αλλά παρά την έκπληξη, την αντιμετώπισε με χιούμορ και αποδοχή. Παραδέχτηκε ότι την εντυπωσίασε, αλλά εξακολουθούσε να αισθάνεται συνδεδεμένη με το όνομα Roberts, το μόνο που γνώριζε ποτέ. Αυτή η αποκάλυψη άλλαξε επίσης τον τρόπο που έβλεπε την προγιαγιά της, Ροα, η οποία ήταν παντρεμένη με τον Willis Roberts τη δεκαετία του 1850, αλλά μετά τον θάνατό του στον εμφύλιο πόλεμο, πέρασε χρόνια ως χήρα και το 1878 απέκτησε έναν γιο. Δεν υπήρχε πιστοποιητικό γέννησης. Να εξηγήσει τι είχε συμβεί και κανείς δεν το αμφισβήτησε ποτέ. Η Τζούλια Ρόμπερτς βρισκόταν στο απόγειο της καριέρας της όταν υπέγραψε για να υποδηθεί την Tinkerbell στην ταινία Hook, την ταινία φαντασίας του 1991 σε σκηνοθεσία Steven Spielberg, η οποία είχε όλα τα δυνατά της. Έναν τεράστιο προϋπολογισμό, ένα cast γεμάτο αστέρια και έναν από τους πιο σεβαστούς σκηνοθέτες του Hollywood, αλλά πίσω από τα παρασκήνια τα πράγματα δεν πήγαν όπως τα σχεδίαζε. Η Ρόμπερτς ήταν μόλις 23 ετών και αντιμετώπιζε μία προσωπική κρίση. Ο αραβώνας της με τον Κεφίρ Σάδερνλαντ είχε μόλις καταλήξει σε ένα μπερδεμένο σκάνδαλο με το οποίο ήταν γεμάτες οι ταμπλόιντ. Φήμες για απιστία
και από τις δύο πλευρές. Η συνεχής προσοχή των μέσων ενημέρωσης την ακολούθησε στα γυρίσματα και σύντομα τα μέλη του συνεργείου άρχισαν να την αποκαλούν κόλαση του Τίνκερ. Κατηγορήθηκε ότι περνούσε πολλές ώρες στο τρέιλερ της εμφανιζόμενης αργά και ότι ήταν δύσκολο να συνεργαστεί με τον Spielberg. Γνωστός για το ότι διευθύνει ένα σφιχτό πλατό, φέρεται να απογοητεύτηκε. Υπήρχαν ακόμη και συζητήσεις για την ανακατάταξή της, αλλά με έναν προϋπολογισμό που είχε ήδη ξεπεράσει τα $70 εκατομμύρια, αυτή θα ήταν μια δαπανηρή απόφαση. Τα γυρίσματα διήρκεσαν από 76 σε 116 ημέρες, εν μέρει λόγω καθυστερήσεων που συνδέονταν με τον Ρόμπερτς, αν και άλλοι παράγοντες που έπαιξαν ρόλο ήταν η έντονη μεθοδική υποκριτική του Ντάστιν Χόφμαν και οι περιορισμοί στην παιδική εργασία, οι οποίοι επίσης πρόσθεσαν στο εκτεταμένο πρόγραμμα. Ο ρόλος της Ρόμπερτς έκανε την εμπειρία ακόμα πιο δύσκολη. Σε αντίθεση με το μεγαλύτερο μέρος του cast, εκείνη περνούσε μεγάλο μέρος του χρόνου της παίζοντας μόνη της μπροστά σε μια πράσινη οθόνη. Ο Spielberg ήταν το μόνο σημείο επαφής της και η ήδη τεταμένη σχέση τους επιδεινώθηκε χρόνια αργότερα. Ο Spielberg το χαρακτήρισε ως μια ατυχή στιγμή, ένα σχόλιο που η Ρόμπερτς εξέλαβε ως προσωπική προδοσία, την οποία περίμενε να υπερασπιστεί. Την αντιμετώπισε ενάντια στις φήμες, αλλά αντίθετα ένιωθε εγκαταλελειμμένη σε συνεντεύξεις, τον αποκάλεσε αποστάτη και παραδέχτηκε ότι ήταν ένα σκληρό μάθημα παρά ταύτα. Το Hook ήταν μια επιτυχία στο box office, απέφερε πάνω από $300 εκατομμύρια παγκοσμίως, αλλά δεν ανταποκρίθηκε πλήρως στις προσδοκίες για μια ταινία τόσο υψηλού προϋπολογισμού. Και ενώ το κοινό απόλαυσε την ταινία, η ένταση μεταξύ Ρόμπερτς και Spielberg δεν εξασθένησε ποτέ, καθώς δεν ξανασυνεργάστηκαν ποτέ χρόνια αργότερα. Η ζωή του Ρόμπερτς πήρε μια πολύ διαφορετική τροπή το 2009, κατά τη διάρκεια των γυρισμάτων του Eat, Pray, Love. Στην Ινδία ανακάλυψε τον Ινδουισμό. Γυρνούσε σε ένα άσραμ κοντά στη Χαριάνα όταν πρωτοσυνάντησε την Ινδουιστική φιλοσοφία. Κάτι σε αυτήν έκανε κλικ. Αργότερα είπε ότι βλέποντας μια φωτογραφία του Νέιμ Κορόλι Μπάμπα, ενός Ινδουιστή γκουρού, την συγκίνησε βαθιά, παρόλο που δεν τον είχε γνωρίσει ποτέ μέχρι το 2010. Ο Ρόμπερτς δήλωσε δημόσια ότι ασκεί την Ινδουιστική του ιδιότητα. Δεν ήταν απλώς μια φάση. Αυτή και ο σύζυγός της, κινηματογραφιστής Ντάνιελ Μότορ, άρχισαν να επισκέπτονται ναούς με τα παιδιά τους. Έψαλαν και προσευχήθηκαν μαζί, καθιστώντας το αυτό κεντρικό κομμάτι της ζωής τους. Η αφοσίωση στον Ινδουισμό φάνηκε ακόμη και στο έργο της. Ονόμασε την εταιρεία παραγωγής της Red Om Films, μια αναφορά στον ιερό ήχο. Εξέφρασε θαυμασμό για τα Ινδουιστικά φεστιβάλ όπως το Ντιβάλι και μάλιστα σκέφτηκε να αγοράσει ακίνητο στην Ινδία, ειδικά σε ιερές πόλεις όπως το Χαρίρ ή το Βαρανάσι. Η Τζούλια Ρόμπερτς δεν έχει επιβραδύνει ποτέ, ακόμη και μετά από δεκαετίες στο Χόλιγουντ. Συνεχίζει να βρίσκει νέους τρόπους να εκπλήσει το κοινό. Το 2017 πρωταγωνίστησε στο Wonder, μια ταινία που άγγιξε καρδιές σε όλο τον κόσμο, βασισμένη στο best-seller μυθιστόρημα του R.J. Palo. Η ταινία αφηγείται την ιστορία ο Augie Pullman, ένα νεαρό αγόρι με σύνδρομο Treacher Collins, που δυσκολεύεται να ενταχθεί στο σχολείο, υποδίθηκε τη μητέρα του, Isabel, μια γυναίκα που στέκεται δίπλα στον γιο της, ανεξάρτητα από το τι χαρακτήρισαν οι κριτικοί. Η ερμηνεία της ήταν ζεστή και βαθιά συγκινητική. Η ταινία έγινε τεράστια επιτυχία, κερδίζοντας $35,9 εκατομμύρια παγκοσμίως με προϋπολογισμό $20 εκατομμυρίων. Επίσης, σημείωσε βαθμολογία κριτικών 86% και βαθμολογία κοινού 88% στο Rotten Tomatoes. Για την Roberts, ήταν η απόδειξη ότι η παρουσία της μπορούσε ακόμα να φέρει κόσμο στους κινηματογράφους το 2022. Επέστρεψε στην ρομαντική κωμωδία με εισιτήριο για... Η ταινία Paradise την επανένωσε με τον George Clooney και σκηνοθετήθηκε από τον παλιό Parker, τον σκηνοθέτη πίσω από την ταινία Mamma Mia. Η ιστορία ακολουθεί ένα διαζευγμένο ζευγάρι που συνεργάζεται για να εμποδίσει την κόρη τους να παντρευτεί πολύ νωρίς. Ήταν διασκεδαστική, ανάλαφρη και γεμάτη από τη χημεία που έκανε τον Roberts και τον Clooney, ένα τόσο σπουδαίο δίδυμο σε μια εποχή που οι ρομαντικές κωμωδίες δυσκολεύονταν να πετύχουν στους κινηματογράφους. Το εισιτήριο για το Paradise έγινε μια έκπληξη. Κέρδισε σχεδόν $170 εκατομμύρια παγκοσμίως και απέδειξε ότι ο Ρόμπερτς εξακολουθούσε να έχει μια ξεχωριστή σχέση. Με το κοινό δεν ήταν απλώς η πρωταγωνίστρια της ταινίας, ήταν επίσης και παραγωγός, δείχνοντας για άλλη μια φορά ότι μπορούσε να διαμορφώσει ένα έργο από την αρχή μέχρι το τέλος, αλλά η Ρόμπερτς δεν ήταν ποτέ απλώς μια στάρ ρομαντικής κομμεντή. Πάντα αναλάμβανε έντονους και απαιτητικούς ρόλους. Το 2013 πρωταγωνίστησε στο August Osage County, ένα σκοτεινό οικογενειακό δράμα βασισμένο στο βραβευμένο με Pulitzer θεατρικό έργο της Tracy Lee. Υποδίθηκε την Barbara Weston, μια γυναίκα που προσπαθούσε να κρατήσει την οικογένειά της ενωμένη
ενώ αντιμετώπιζε τους σκληρούς και χειριστικούς τρόπους της μητέρας της, την οποία υποδίεται η Μέριλ Στριπ, η οποία δημιουργεί μια δυνατή μάχη στην οθόνη μεταξύ δύο απίστευτων ηθοποιών. Η ταινία έκανε πρεμιέρα στο Διεθνές Φεστιβάλ Κινηματογράφου του Τορόντο πριν από την ευρεία κυκλοφορία της τον Δεκέμβριο του 2013. Έλαβε ανάμεικτες έως θετικές κριτικές, αλλά η ερμηνεία της Ρόμπερτς ξεχώρισε. Το Vanity Fair την χαρακτήρισε καυτή και αμήλικτη. Ο ρόλος της χάρισε μια υποψηφιότητα για Όσκαρ δεύτερου γυναικείου ρόλου, σηματοδοτώντας την τέταρτη υποψηφιότητά της για Όσκαρ. Η ίδια η ταινία απέφερε $74 εκατομμύρια παγκοσμίως, με προϋπολογισμό $25 εκατομμύρια και έλαβε 16 νίκες. 67 υποψηφιότητες σε διαφορετικά βραβεία. Η Ρόμπερτς έχει επίσης υιοθετήσει νέους τρόπους αφήγησης. Το 2018 έκανε το τηλεοπτικό της ντεμπούτο στην ταινία «Επιστροφή στην πατρίδα», ένα θρίλερ του Amazon Prime, σε σκηνοθεσία του Sam Ismail, του δημιουργού του Mr. Robot. Έπαιξε την Heidi Bergman, μια εργαζόμενη σε μια μυστηριώδη εγκατάσταση που έχει σχεδιαστεί για να βοηθά τους στρατιώτες να προσαρμοστούν στην πολιτική ζωή. Καθώς η ιστορία ξεδιπλώνεται, η Heidi αρχίζει να συνειδητοποιεί ότι κάτι δεν πάει καλά. Η σειρά κινείται ανάμεσα σε δύο χρονοδιαγράμματα, ένα στο οποίο εργάζεται στην εγκατάσταση και ένα στο οποίο δυσκολεύεται να θυμηθεί. Αυτό που πραγματικά συνέβη στην επιστροφή στην πατρίδα ήταν διαφορετικό από οτιδήποτε είχε κάνει η Ρόμπερτς πριν. Ήταν τεταμένο ψυχολογικά και γεμάτο απροσδόκητες ανατροπές. Οι κριτικοί επένεσαν την ερμηνεία της, χαρακτηρίζοντάς την ως μία από τις καλύτερες των τελευταίων ετών. Υποδίθηκε την Heidi με ήρεμη ένταση, αποκαλύπτοντας αργά το βάθος της σύγχυσης και του φόβου του χαρακτήρα της. Η χρονιά που ο ρόλος της χάρισε μια υποψηφιότητα για χρυσή σφαίρα για την καλύτερη ηθοποιό σε τηλεοπτική δραματική σειρά. Η Ρόμπερτς δεν ήταν μόνο ο πρωταγωνιστικός ρόλος, ήταν και εκτελεστική παραγωγός, δείχνοντας για άλλη μια φορά ότι είχε ένα χέρι στη διαμόρφωση των έργων που ανέλαβε